Πού του ρε? Έπισα πάνε, Εδώ, νάτι. Πού ρε? Κοίτα που είναι κρυμασμένη ρε μαλάκα εδώ και είναι και κότα, Νάτι. Δεν τη βλέπω, δεν τώρα. Δεξιά, αριστερά, εκεί, νάτι, Λία. Εκεί, νάτι. Αν είναι πίσω, όχι ρε μαλάκα. Τη βλέπεις? Λες και την άφησες έτσι. Ε? Πού είναι? Πού είναι ψαράμ? Κοίτα ρε μαλάκα. Πού του ρε? Πιάστηκε, Πού είναι ρε, πού είναι ρε? Πέρα. Πού είναι μάνα, πού είναι? Αυτή εδώ μυρίζει κάτω, αλλά. Τη πετάω κάτι πιάσει, σκυλία μα είναι. Ή να μην τη δώσω καθόλου. Ναι. Τι? Ξεκρέμασέ τη. Δείξτε μάλλον στη σκύλα που είναι. Έλα εδώ. Κοίτα. Άντε. Κοίτα ρε μαλάκα, η μπίτης έχει αυτή. Ναι. Πιάστε μόνο, τη διέλυσα στον αέρα αφού την είδα. Μπράβο! Λίντα, πού είναι κορίτσι, πού είναι? Λίντα, πού είναι μωρέ? Λίντα! Έλα εδώ. Έλα εδώ. Το θα την πάρω τζάκ τώρα. Πού είναι μωρέ, πού είναι? Κοίτα πώς τη μυρίζει. Πού είναι? Στοπ! Μπράβο αγόρι, μπράβο Λιβέτη, μπράβο ψαράμ. Μπράβο Τζακ. Δεν τρώει. Μπράβο Τζακ, όχι ρε, τι να φάει ρε. Μπράβο Λιβέτη. Μπράβο αγόρι, είμαι εδώ, σε μένα αγόρι, μπράβο. Μπράβο Λιβέτη, μπράβο. Μπράβο Λιβέτη. Τζέλια, πού είναι κορίτσι, πού είναι? Μπεκατσέξ. Μπεκατσέξ. Μπράβο. Μπράβο στα σικλάκια.